Hey guys, στο σημερινό βίντεο θα σας πω ότι θα ανέβει μια νέα σειρά στο κανάλι. Βασικά δεν θα είναι μόνο σε ένα κανάλι, θα είναι και στα δύο μου κανάλια. Η Εμμανουήλου Απαντήσεις θα λέγεται αυτή η σειρά. Και σε αυτό εδώ το κανάλι δεν θα περιέχει gaming, δεν θα με ρωτάτε στα σχόλια, ξέρω εγώ, για gaming περιεχόμενο σε Εμμανουήλου Απαντήσεις. Όπως καταλαβαίνετε είναι σαν να λέμε ένα είδος Q&A. Όμως άμα μπει σε αυτό εδώ το κανάλι θα με ρωτάτε και για gaming, αλλά ρε παιδί μου, αν είναι στο gaming, αν είναι στο gaming, θα με ρωτάτε για το gaming. Αν είναι στο άλλο, θα με ρωτάτε εκτός του gaming. Και ναι, αυτές είναι οι Εμμανουήλου Απαντήσεις. Θα μου γράφετε στα σχόλια τις ερωτήσεις σας. Θα υπάρχει συγκεκριμένο κριτήριο ερωτήσεων. Κάντε ένα check το intro μία να το δείτε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε που σας είπα για την νέα σειρά. Ελπίζω να σας άρεσε και το intro. Like, subscribe και bye!